σε ένα ακόμη βίντεο με το PS3 και παίζουμε GTA V. Το ξέρετε, sorry για την κάμερα. Εκεί που πάει το δάχτυλό μου είναι το κολόχαρτο. Ναι. Σήμερα θα κάνουμε αποστολές. Από ό,τι έχετε καταλάβει, έχω ξεκινήσει αυτή την πόλη. Ο Φράνσις. Δεν το πω κανονικά, είναι ένας Ulay Paper. Ένας χαρτογιακάς είναι. Και παίζουμε και σήμερα θα τα διαλύσουμε όλα όμως. Όλα. Πάμε. Τηλέφωνο μας καλεί ο είναι καλό. Fuck you. Αυτό λογικά πρέπει να είναι ο τέτοιος, ο Πάκης. Ο bitch Πάκη. Γιατί τώρα κάπου θα βρούμε το Πάκη. Bitch. Να, ο Πάκης, τι σας είπα. Πάκης. Λοιπόν, πρέπει ένα σκουπιδιάρικο. Δεν φαίνεται πολύ καλά. Και γι' αυτό sorry. Και αυτή η δουλειά που κάνω. Ω, Playboy. Holland Play. Kill Playboy και Dewin. Εντάξει! Bitch! Εντάξει, γαμώ τι... Εντάξει, εσύ. Stop! Αμερικάνια! Ποιο να σκοτώσουμε? Το Playboy! Fuck you! Από ό,τι θυμάμαι... Κάτι θα γίνει, κάτι θα μας δώσει. Πάμε να γαμίσουμε το Playboy τώρα. Playboy, your motherfucker bitch! Motherfucker! What you doing, bitch? Motherfucker. Fuck! Holy shit. We need motherfucker Playboy. Πώς είναι Playboy? Μη σκίσεις κανένα καλτσόν. Έτσι πέσα του. Είναι βράδυ γαμπότο και δεν βλέπω καλά. Όχι έξω, όχι εδώ. Εκεί πέρα. Fuck you Playboy. Fuck you motherfucker. Fuck you. Μαλάκα πόσες είναι? Fuck. Patriot. Τώρα θα γίνει το μ' αρέσει. Μας αρέσει να πεθάνεις. Πάμε Playboy. Πάει ο Playboy, motherfuckers. Πάει ο Playboy. Shit. Πού είναι το Patriot? Πού πήγε το Patriot? Το Patriot.
shit, man, bitch. Τι θα γίνει μαλάκα τώρα, κάτι θα γίνει από τη μάμα. Leaving. Oh, you can now use Playboy's safeguard motherfucker. Yeah, bitch. Σπίτι τώρα του Playboy είναι δικό μου. Βάτα. Πού είναι Playboy, πού είναι το σπίτι μας. Βάτα. Yeah. Bitch. Τι είναι αυτό. Έχω και υπολογιστή. Μαλακίες. Και επειδή σκότωσα έναν υπάλληλο. Βαλάκι και... Yeah, motherfucker! My house. My house. Κοίτα τηλεόραση γαμάτι. Μπαλκόνι έξω. Εδώ πέρα θα βάλω ξεσεράκια. Με μπαζούκες, τα ελικόπτερα. Όχι, αυτό δεν είναι μπαζούκα. Με μπαζούκα έτσι. Motherfucker. Και τους μπάτσους. Θα έχετε εδώ πέρα κάτι. Yeah. Δούμε τα σκαλιά. Πάμε τα σκαλιά. Όχι πια. Πέθανα από αυτό σε λίγα πόστα. Σκότωσα μια γυναίκα. Έτσι όπως πυροβόλαγα σκότωσα μια γυναίκα. What the fuck. Όχι. Πω τι αυτό. Τίποτα. Πάμε για λίγο σπίτι. Τι είναι αυτό, περισσέρ. Περισσεράκι. Τρένο, πά. Πήδηξα πάνω στο τρένο, αλλά με διάλυσε. Τη μάνα του για τρένο. Πήδα πάνω. Πού το περιστέρι έφυγε. Όχι να το γίνει. Με σνάιπερ. Δουλεύετε. Πα! Φτάρα και μπούμπουλα. Έχετε πας τον Τσίπρα. Θα το σκοτώσω. Τσίπρα! Βγες έξω. Είμαι τσικαλιστής. Πού είναι ο Τσίπρας. Μημαράκι! Νάτος ο Μημαράκης! Γεια σας! Ο Άδωνης! Bitch! Ένας με όπλο! Σας φέραν τέτοιες! Ο Πάγκαλος! Ή ο Βενιζέλος! Ιησούς! Να! Ρε! Δεν πεθάνει αυτός! Στο κεφάλι! Είναι πιο ωραία! Γιατί κάνει μπάτσι! Bitch μπάτσι! Α, μπατσούλα! Μπατσιά! Είμαι τσιχάντ! I am τσιχάντ! Fuck you, μπάτσι! Δεν θα βάλω ζωή, δεν θα βάλω κωδικούς. Φω! Για μου, πεθάνω. Come on, baby! Bitch! Καλά με έχεις ψοφήσει. Screw you! Είναι σπαστικό. Μέχρι να μας σκοτώσουν. Βασικά, από εδώ θα τελειώσω το βίντεο. Να με τέτοιο. Δέλτα. Και μπαζούκα. Και θα έρθω και αυτή κοντά μας. Patriot. 2 Patriot. Hello. Fuck.
κάτι τέτοιο. Πριν πέρασε μέσα από τη ρόδα. Fail. Bitch. Fail. Μ' αρέσει το πεθαίνεις, είναι σαν ελληνική ταινία παλιά. Ας πούμε όβρα. Λοιπόν, κάπου αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe. Θα σου πω ότι φτάσουμε στα 9 subscribe. Πάμε για 10. 10. Μες. 10. Ουί. Εδώ, βλέπετε. Καλά, 10. Λοιπόν, subscribe, like, bye. Μπουιά.